ζεις σε έναν ψεύτικο κόσμο και όλοι που είναι γύρω σου είναι απλά γιατί θεωρητικά τη δεδομένη στιγμή ήσουν κάποιος. Τούτοι που πραγματικά δίπλα σου είναι πολλά λίγοι. Και να σου πω ένα απλό παράδειγμα. Όταν ας πούμε έπαιζα όταν ήμουν ποδοσφαιριστής και η ομάδα μου κέρδιζε είτε η μια είτε η άλλη είτε έκανα επιτυχίες, το κινητό μου είτε τα social media μου πιάννα ας πούμε εκατοντάδες μηνύματα να μου πεις είσαι φαφλατάς. Όχι, δεν είμαι φαφλατάς, γιατί είχα και πολλούς followers και άλλους στο κινητό μου. Συγχαρητήρια παιχταρά μου, μπράβο σου. Έναν παιχνίδι που ήμουν κακός ή η ομάδα έχανε, που το μόνο που ήταν να πιω μήνυμα ήταν που τον Μάριο, τον κουμπάρο μου, και να μου πει παιχταρά μου, αν πειράζει, ήταν μια μέρα, συνεχίζουμε και ξέρω εγώ. Άρα, στα καλά, ήταν όλοι τσάμι. Μα και θέλω να μου πεις στα καλά, ξέρω ότι ήμουν καλός, ξέρω ότι προκρίθηκα με το να μου πεις συγχαρητήρια. Εγώ θέλω σε ρε φίλε, την ώρα μου είναι δυσκολία, την ώρα που έπαιζα από τον απαρόν, εντάξει, και χτύπησα να να πιάει και να βάλει ξανά στο άλλο και να μου πεις πάμε ρε, συνεχίζουμε. Τούτη ήταν ένα μάθημα που το έζησα, ας πούμε. Σε ένα ακόμη επεισόδιο You Think, όπου είχαμε κάνει το rebranding και πλέον φεύγουμε από την νεολαία και θα απευθυνόμαστε σε έναν πιο ευρύ κοινό. Με την νότα που ξέρετε, ήθελα σήμερα ο καλεσμένος μου να είναι ένας άνθρωπος, θεωρώ δικός μου, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει οργώσει τα γήπεδα, ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν αρχηγός μιας από τις μεγαλύτερες ομάδες της Κυπριακής Κυπριακού ποδοσφαίρου. Αφού τα είπα όλα αυτά, Γιώργος Μερκής στην παρέα μας. Γεια σου Ραφαήλ μου, χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σου. Βέβαια το στούντιο μας δεν είναι γνώριμο, εδώ που γυρίζουμε την... Κάτι λέει αυτό. Ναι, την εκπομπή μας, το Podfar με τη βοήθεια σου και με τον κουμπάρο, τον φίλο τον Μάριο. Προσπαθήσαμε και με τη βοήθεια σου να ξεκινήσουμε κάτι ωραίο που να αρέσει στον κόσμο και είμαστε χαρούμενοι που αγκαλιάστηκε το πράγμα, τούτη η εκπομπή που κάνουμε. Και είναι καλό ότι έχουμε έναν καλό συνεργάτη σαν εσένα μαζί μας. Πώς νιώθεις που βρίσκεσαι πλέον, όχι στα γήπεδα και πίσω από ένα μικρόφωνο, το να βλέπεις τους άλλους συναδέλφους σου και να σχολιάζεις την αγωνιστική φυσικά και με τα υπέρ και με τα κάτω? Ναι, εντάξει, είμαστε και εγώ και ο Μάριος άνθρωποι του ποδοσφαίρου. Έχουμε γνώσεις, έχουμε μάτι. Σίγουρα αν είμαστε θεοί και ξέρουμε τα πάντα, είναι πολλά διαφορετικό να βλέπεις που έξω. Πάντα η τηλεόραση, η κερκίδα, βλέπεις παραπάνω λάθη και μπορείς να πεις κάποια παραπάνω πράγματα. Δεν είναι τυχαία που οι αναλυτές και τον τελευταία χρόνια κάθονται πάνω στην κερκίδα και ενημερώνουν και τους προπονητές που το μέσω ασυρμάτων ή μέσω κάποιων άλλων συσκευών, κάποια πράγματα που βλέπουν που την κερκίδα, γιατί έχεις παραπάνω οπτική γωνία και μπορεί να δεις που ψηλά τα πάντα. Αλλά από την άλλη είναι και το πιο εύκολο, γιατί ίσως να πεις κάποια πράγματα που μπορεί να μην αρέσουν σε κάποιους, ίσως κάποιοι που είναι φίλοι σου, γνωστοί σου, να αναγκαστείς να πεις την αλήθεια, που να νιώσουν ότι τους πρόσβαλες, ότι δεν μπορείς να τους προστατεύσεις. Αλλά από την άλλη, αν θέλεις να σέβεσαι το κοινό σου, πρέπει να λέεις τα πράγματα με το όνομα του και στην πραγματικότητα, με την αλήθεια. Γιατί μετά, αν δεν παρουσιάζεις στο κοινό την αλήθεια, να ξεκινήσουν να πούν «οκ, τούτοι μασούντα, τούτοι είναι όπως τους άλλους». Δεν θέλουμε να είμαστε όπως τους άλλους, χωρίς να θέλω να μειώσω με τη λέξη άλλους άλλες εκπομπές. Θέλω να είμαστε έτσι με μια διαφορετική νότα, να περάσουμε τη δική μας φιλοσοφία, βάζουμε το δικό μας χαρακτήρα με τον κουμπάρο μου και τον φίλο μου τον Μάριο και νομίζω πάμε καλά. Τούτα τα 5 επεισόδια, έπιασες ποτέ τον εαυτό σου τη ώρα μου σχολιάζεις, να ταυτίζεσαι με κάποιον περιστατικό που έζησες μέσα στο γήπεδο?
Πέρασαν πολλά πράγματα και σίγουρα να περάσουν και στην πορεία και στα επόμενα μας επεισόδια, γιατί μια πορεία 20 χρόνων σίγουρα να ταυτίζουμε συνέχεια με στιγμές, ας πούμε. Ναι, ας πούμε τούτο που τελευταία, ας πούμε, να πούμε, που βιώνει η ΑΕΛ, που δεν ήταν τόσο πολλές καταστάσεις, πέρασα και εγώ τούτα τα πράγματα. Και μπαίνω στη θέση κάποιων ποδοσφαιριστών, είτε παραγόντων που εντιαμέ, είτε που προπονητών, είτε της ανόρθωσης, ας πούμε, που είχε οικονομικά προβλήματα. Βίωσα και εγώ το πράγμα παλαιότερα με τον Απόλλωνα, όχι σε τόσο τραγική κατάσταση, ας πούμε, το να είσαι απλήρωτος, το να μην ξέρουν τι να κάνουν. Ταυτίζεσαι, γι' αυτό που επαναλαμβάνω ότι κάνουμε την εκπομπή, γιατί έχουμε βιώματα που τα γήπεδα και που καταστάσεις και αυτά που λέμε δεν τα λέμε απλά σαν παρατηρητές που την κερκίδα ή που την τηλεόραση. Πολλοί που καταλαβαίνουν που ποδοσφαίρον, άλλον όμως να έχεις... Και ο δημοφιλής άθλημα μας στην Κύπρο. Οι παραπάνω καταλάβουν που ποδοσφαίρον, αλλά άλλον να έχεις και βιώματα, να τα έζεις ο ίδιος μες στο γήπεδο. Να σου πω ένα παράδειγμα, άλλον να πιέσεις έναν πόλεμο και πολέμησες και άλλον απλά να θυκεύασες την ιστορία του πολέμου. Πολλά διαφορετικά η συνθήκη για με... Τον καιρό μου ήσουν αρχηγός. Ήσουν παραπάνω αρχηγός ή ψυχολόγος της ομάδας? Εντάξει, αρχηγός ήμουν στον Απόλλωνα, ήμουν αρχηγός παραπάνω χρόνια, μετά και στο ΑΠΟΕΛ ήμουν αρχηγός, όπως και στην Εθνική ήμουν αρχηγός, αλλά το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν στον Απόλλωνα, γιατί ήμουν γέννημα θρέμμα, υπήρχε και το συναίσθημα, υπήρχε το μεγάλωσα, ξέρεις, σε περιμέναν και όλοι παραπάνω από σέναν. Ο αρχηγός σε τέτοιες φάσεις, όχι μόνο του Γιώργου του Μερκή που ήταν, όποιο γέννημα θρέμμα μιας ομάδας και καταλήγουν να είναι αρχηγοί και κάνουν μια πορεία χρόνο, εν ψυχολόγοι, εν πρόεδροι, εν φυσιοθεραπευτές, εν ποδοσφαιριστές, είναι ούλα. Και αυτό το πράγμα ίσως κάποτε να σε βγάλει λίγο από τα νερά σου. Και μπορεί να κάνεις και κάποια λάθη, γιατί σε αφήνει κάποτε να συγκεντρωθείς στον στόχο σου. Ο στόχος σου είναι να είσαι ποδοσφαιριστής. Σίγουρα πρέπει να βοηθήσεις, πρέπει να βρεις λύσεις σε κάποια πράγματα, αλλά αν είσαι σε μια ομάδα που να έρθουν κάποια προβλήματα και να πρέπει να βγεις μπροστά και να πρέπει να δεχτείς και εσύ τα πειρά και να φάεις τη λάσπη και να προστατεύσεις τους άλλους, είτε να κρατήσεις πράγματα να μην βγουν έξω, είτε να κρατήσεις τις ισορροπίες μεταξύ της διοίκησης και των παιχτών που μπορεί να υπάρξουν κάποια προβλήματα πληρωμών, στο τέλος μπορεί να στοχοποιηθείς είτε από τους συμπαίκτες σου, είτε από τη διοίκηση, είτε από τον κόσμο. Και έτσι για μένα το πράγμα νομίζω είναι άδικο, αλλά γι' αυτό που ο αρχηγός πρέπει να είναι ηγέτης και να είναι δυναμικός χαρακτήρας, και είναι απλά αν ο πιο παγιός βάλουμε τον. Αν δεν δείξεις ότι είσαι χαρακτήρας που να μπορείς να αντέξεις την πίεση και να μπορείς τις δυσκολίες να αποφορτίσεις εσύ τους άλλους με το να χτίσεις την πίεση, νομίζω ότι έγκαμνεις και εγώ νομίζω ότι είχα το πράγμα και έκανα το. Βέβαια, όταν πήγα στο ΑΠΟΕΛ και πέρασα από το κομμάτι, δεν ήμουν ο πρώτος αρχηγός, μετά ήμουν μες στους αρχηγούς, ήταν πιο ήρεμη κατάσταση προς το πρόσωπο μου, γιατί δεν ήμουν γέννημα θρέμμα, δουλεύκα λίγο διαφορετικά από εκεί και ξέρεις, ήμουν πιο προσιλωμένος μέσα στο γήπεδο. Να σε ρωτήσω κάτι, επειδή δεν έτυχε ποτέ να έχω κάποιον ποδοσφαιριστή πρώτης κατηγορίας, πέρα από τον Μάριο που λέμε Σάνος και έπαιξε μέσα στη Λέμεσο. Ναι. Όταν έχεις που τη Λέμεσο, που την νοοτροπία του Λεμεσάνου και πιες στην νοοτροπία του Λευκοσιάτη, γιατί εντάξει πέραν της πλάκας, ξέρουμε ότι οι Λευκοσιάτες με τους Λεμεσάνους σε κάποια πράγματα διαφέρουν το mindset τους. Δυσκολεύτηκες να μπεις στην νοοτροπία? Όχι, δεν δυσκολεύτηκα να μπω στην νοοτροπία. Αντίθετα, άρεσε μου και πολλά, γιατί νόμιζα ότι με τη Λεμεσανή την νοοτροπία που όπως είπες, ότι μόνο τούτον υπήρχε. Και όταν πήγα να συγκρίνω στο τέλος της ημέρας δύο κόσμους διαφορετικούς, αλλά μέσα στην ίδια χώρα, δηλαδή δύο mindset διαφορετικά, ο τρόπος σκέψης ήταν διαφορετικός, όχι στην ομάδα μόνο, της Λευκοσίας. Ξέρεις, είναι η πρωτεύουσα, πολλές δουλειές, τα κυβερνητικές δουλειές, οι παραπάνω αντιπροσωπείες, ξέρεις, τα γραφεία.
άλλη κουλτούρα, άλλος ο τρόπος σκέψης εκεί κάτω. Δεν λέω ότι κοινός είναι σωστός, στη Λεμεσόν είμαστε λάθος. Θα κάνω στη Λεμεσόν λίγο πιο πιεσμένοι, λίγο να νιώθουμε λίγο πιο αδικημένοι, όπως νιώθει η Αθήνα με τη Θεσσαλονίκη, η Θεσσαλονίκη με την Αθήνα, sorry. Εμένα έβαλε μέσα στο να σκεφτώ, ρε, μα τόσο καιρό, ας πούμε, σκεφτούμουν έτσι. Ας πούμε, είναι λάθος που σκεφτούμε κάποια πράγματα. Δηλαδή που είναι τη γωνιά που τα βλέπα από την πλευρά της Λευκωσίας και λέω είσαι το ποδοσφαιρικό μόνο το κομμάτι για να μην παρεξηγούμε. Ρε μα, ήμουν έτσι, Παναγία μου και πνίου μέσα από ποτήρι νερό. Είναι πιο χαλαρά τα πράγματα. Να σου πω ένα απλό παράδειγμα. Σαν ποδοσφαιριστής, ας πούμε, μπορεί να πάω στη Λεμεσόν και ώσπου να μπω στο καφέ να με σταματήσουν 30 άτομα. Πάω στο τραπεζάκι να με ρωτούν να μου γίνεται η ομάδα των γερών που πέσα στον Απόλλωνα. Και είχε φορές ας πούμε που είχα μια παρέα μαζί μου και λέω μου ρε μα θέλεις 5 λεπτά να μιλήσεις του κάθε νουλα μου να φάμε μισή ώρα να κάτσω στο τραπέζι. Στη Λευκωσία ρε φίλε ας πούμε μπορεί να πάω στο καφέ ας πούμε κάτω μου και μπορεί να περάσει ένας που δίπλα μας πει να μου κατσίσει στο μου Γιώργο μου φίλε συγχαρητήρια στηρίζουμε σε... Ήταν φίλε, πιο διακριτική, ας πούμε. Τώρα που μπαίνεις μες στην καφετέρια, είναι η φακάνα στο αλλού, το μερκίνι, ας πούμε. Εντάξει, τούτο ως λέμε σαν έχουμε, δεν έχουμε λίγο παραπάνω εξωστρέφεια ως άνθρωποι. Ναι, λέω ότι έχουν μια διαφορετική, αλλά εμπάβει να είμαστε όλοι στην Κύπρο. Εντάξει, εγώ δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Άρεσε μου γιατί σύγκρινα δύο διαφορετικές περιπτώσεις και προσπάθησα να μείνω κάπου μες στη μέση γιατί ούτε εκεί κάτω είναι το σωστό, ούτε στη Λεμεσόν είναι το σωστό, είναι πια τα θετικά που τη Λεμεσόν και τα θετικά που η Λευκωσία και προσπάθησα να δημιουργήσω μια ιδέα μες στο μυαλό μου ότι ρε, τούτο είναι το σωστό, δεν είναι ούτε το Πελωσιά, η Λευκωσία, η Λεμεσανή και να ρωτήσεις τους Λεμεσανούς, ας πούμε, αρέσκει τους οι μπράτες, αρέσκει η Λευκωσία, να ρωτήσεις τους Λευκωσιάτες, αρέσκει να ακούνται Λεμεσόν. Δηλαδή, αν δείτε νεαρούς, ας πούμε, μπορεί να σηκωστούν καθημερινές να πάσει σε μπαρς, σε κλαμπς, εκεί κάτω, στη Λευκωσία και οι Λευκωσιάτες να έρχονται τα κάτω. Δηλαδή, κάμια φραντζίνο που έχεις, σαν να πεις πολύ αρέσκει. Δηλαδή, βαρκέσαι, το θέλεις να κάνεις και ένα αλλαγή. Εντάξει. Ποιο είναι το μάθημα που σου δώκει το ποδοσφαίρο και γενικά η όλη πορεία σου? Φίλε, το μάθημα του ποδοσφαίρου και του αθλητισμού είναι ότι εκτός το ότι πρέπει να θυσιαστείς, να κοπιάσεις, ένα πολύ σημαντικό μάθημα που μου έδωκε είναι ότι την ώρα που είσαι πας στον απαρόν, πας στο άλογο και προχωράς, που πίσω σου ακολουθάς ένας στρατός και αν πας να πέσεις κάτω, Παναγία μου είσαι καλά, θέλεις ένα νερό να πιείς, ξέρω. Την ώρα που να αφήσεις που είναι το πράγμα, μπορεί να ζήσεις ένα ποτήρι νερό και να μέσα σου δώκουν. Και όχι ούλοι, απλά λέω ότι ζεις σε έναν ψεύτικο κόσμο και όλοι που έχει γύρω σου είναι απλά γιατί θεωρητικά τη δεδομένη στιγμή ήσουν κάποιος. Τούτοι που πραγματικά δίπλα σου είναι πολλά λίγοι. Και να σου πω ένα απλό παράδειγμα, όταν ας πούμε έπαιζα όταν ήμουν ποδοσφαιριστής και η ομάδα μου κέρδιζε είτε η μια είτε η άλλη είτε έκαναν τις δεχίες, το κινητό μου είτε τα social media μου πιάννα ας πω εκατοντάδες μηνύματα να μου πεις είσαι φαφλατάς. Όχι, δεν είμαι φλε, γιατί είχα και πολλούς followers και άλλες στο κοινό. Συγχαρητήρια παιχταρά μου, μπράβο σου. Έναν παιχνίδι που ήμουν κακός ή η ομάδα έχανε, που το μόνο που ήταν να πιάω μήνυμα ήταν που τον Μάριο, τον κουμπάρο μου, και να μου πει παιχταρά μου, αν πειράζει, ήταν μια μέρα, συνεχίζουμε και ξέρω εγώ. Άρα, στα καλά, ήταν όλοι τσάμι. Μα και θέλω να μου πεις στα καλά, ξέρω ότι ήμουν καλός, ξέρω ότι προκρίθηκα με το να μου πεις συγχαρητήρια. Εγώ θέλω σε ρε φίλε, την ώρα που είναι η δυσκολία, την ώρα που έπαιζα από τον απαρόν, εντάξει, και χτύπησα να να πιάει και να βάλει ξανά στο άλλο και να πεις πάμε ρε, συνεχίζουμε. Τούτο ήταν ένα μάθημα που το έζησα, ας πούμε, και η δική μου συμβουλή στους αθλητές την ώρα που μπας στον απαρόν να κάνουν σωστές επιλογές, ποιους είναι να βάλουν δίπλα τους, γιατί τη δεδομένη στιγμή όσοι τους προσεγγίζουν είναι όλοι
γιατί είναι ο Γιώργος ο Μερκής ή είναι ο Ραφαήλ, που πίσω βλέπουμε μια άλλη προοπτική. Άρα πρέπει να είναι προσεκτικοί σε όποιον άνθρωπο βάζουν δίπλα τους, γιατί στο τέλος της ημέρας μπορεί απλά να είναι και εκμεταλλευτούν κάποιες καταστάσεις το όνομά σου. Και είναι που πραγματικά είναι να τους ζήσεις στο μέλλον και μπορεί να τους δοκιμάσεις με κάποιον τρόπο. Τούτον ήταν το μάθημα. Εσύ δοκίμασες κάποιους ανθρώπους, τεστάρες. Κοίταξε, επειδή εγώ είχα την τύχη ή την ατυχία, όπως θέλει να το βλέπει κανένα, οποιοσδήποτε, όταν έφυγα από τον Απόλλωνα το 2016 και πια στο ΑΠΟΕΛ, και με μια μεγάλη μάζα ανθρώπων, άμα λέω μεγάλη μάζα, σχεδόν και άμα λέω το 90% των ανθρώπων που είχα δίπλα μου, απομακρύνθηκε. Μου μιλούσα γιατί έφυγα πια στο ΑΠΟΕΛ, ας πούμε. Κάποιον άνθρωπο, ας πούμε, είχε έναν άνθρωπο που πήγαινα το κολοσσέρι μου και γύρισε από την άλλη. Και πρόσβαλε με, ας πούμε. Και προσπάθησα να συγκρατηθώ, να μην κάνω κάποια φασαρία, γιατί... Γιατί παίρνατε το μήνυμα όμως, ρε Γιώργο, γενικότερα, δηλαδή, δεν μιλώ μόνο, ας πούμε, ότι ο Μερκής έπιε από τον Απόλλωνα στο ΑΠΟΕΛ, γιατί και εγώ τότε, ας πούμε, το 2011, που ήταν τα προβλήματα με την Ομόνια, έβλεπες τον έναν παίχτη πίσω από τον άλλον να πίνει στο ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, απλά ο κόσμος, εντάξει, φίλε... Βλέπαμε το τότε. Λέω ότι δεν μπορώ, ας πούμε, τώρα να σου πω να κρίνω έτσι στο ποδόσφαιρο. Βασικά πέτω διαφορετικά, είναι business. Είναι μόνο στην Κύπρο, να πούμε, που γίνεται το πράγμα. Απλά, τουλάχιστον, δεν περιμένω που τον άγνωστο χ να με σεβαστεί, αλλά κάποιον που καθόμουν και πίνει καφέ μαζί του ή κάποιος που μου μιλούσε, απλά επειδή έφυγα και πια στο ΑΠΟΕΛ, στο κάθε ΑΠΟΕΛ, στην κάθε ομάδα θα γράφει. Είτε επούλησα την ομάδα, είτε με επούλησε η ομάδα, είτε έφταια και έφυγα, είτε δεν έφταια και έφυγα. Το να πάει να του μιλάς και να σου γυρίζει την πλάτη σου, που σου λένε, θόρεσαι λάς σου, Γιώργο μου, να μου κάνεις και μετά, θόρεσαι και γύριζε, ρε, ξέρεις. Έτσι αμέ, φίλε, επειδή έζησα το εγώ που έφυγα, δεν περίμενα να σταματήσω το ποδόσφαιρο για να δω ότι τελικά τούτοι όλοι τα γύρω μου γιατί ήμουν κάποιος. Γιατί στο τέλος της ημέρας, εάν μου εμίλας Ραφαήλ, γιατί ήμουν ο Γιώργος ο Μερκής, ο Γιώργος που εκτιμάς. Ο Γιώργος και ο Μερκής, ξεχωρίζεις τα. Ή μου μιλάς γιατί ήμουν ο Γιώργος και άρεσκε σου γιον που έβλεπε και ξέρω εγώ, ή μιλάς του Γιώργου του Μερκή που εφόρε το σήμα του Απόλλωνα. Τώρα που έφυγε το σήμα του Απόλλωνα, άρα που με μιλάς του Γιώργου του Μερκή, άρα ποτέ σου δεν ήθελες του Γιώργου του Μερκή, απλά ήταν του Απόλλωνα. Τώρα αν διαφωνούσες ή εσύ συμφωνούσες με την κίνηση μου να πάω σε άλλη ομάδα, τούτον να το σεβαστώ. Μπορείς να μου κάνεις την κριτική σου, το να μου γυρίζεις πλάτη, το να απαξιάς, και το πράγμα, ας πούμε, έζησα το. Η δεύτερη μου που κατάλαβα τον κόσμο, και είχα ακόμα ένα δεύτερο τεστ που ήταν μια σημαντική ημέρα για μένα, η ημέρα του γάμου μου, ας πούμε, που εντάξει, όποιος να έρθει την ημέρα με ξεχωριστεί για εκείνον, και για μένα, ας πούμε, όσοι μου έπιαν να μου γλιτώσουν που την κατάσταση είναι έφερα του τσάμε, ρε φίλε, γιατί είσαι ανθρώπους που σε κάλεσα, ας πούμε, που ήμουν τσάμε, μιλούσα ώρες μαζί τους πράγματα και ήρθα στο γάμο και μου είπα τελικά να αξίζει. Ρε φίλε, ξέρεις, εντζεν το φακελάκι τα 20, 30, 50 ή ακόμα, ας πούμε, λέω σε ανθρώπους που ήρθαν στο γάμο, αλλά στείλα μου ένα μήνυμα, ρε φίλε, να ζήσεις, δεν τα κατάφερα, να κανονίσουμε να βρεθούμε και να σου πω δώρο σου και πάνε να κανονίσουμε. Δεν έτυχε να βρεθούμε ποτέ, αλλά να μου έκανε το δώρο μου, αλλά μόνο και μόνο ότι εμπίες στον κόπο να μου πει ρε φίλε δεν τα κατάφερα να έρθω, να ζήσετε ρε φίλε και να είστε ευτυχισμένοι, εγώ respect. Αλλά κάποιοι χαθήκαν στο ποδό και άνθρωποι που βοήθησα και που βοήθησα, ας πούμε, που περίμενα, ας πούμε, και αμέ, ας πούμε, κατάλαβα και αμέ ότι κοιτάξτε αδείς ρε φίλε, τελικά τα πράγματα δεν είναι όπως μεγαλώνουμε και θεωρούμε ότι άρα να μεγαλώσω, να κάνω οικογένεια, να είμαστε όλα σε μια... Τι είναι το παραμύθι που... Το ρωσινεφάκι. Ναι, το παραμύθι που βλέπουμε στα έργα, ότι να μεγαλώσουμε και... Είναι πολλά δύσκολα, πολλά διαφορετικά τα πράγματα. Φεύγεις που τα γήπεδα. Όπως φεύγουν και πολλοί ποδοσφαιριστές.
Και όπως να φύγουν όλοι σε μια φάση. Τι κάνουν μετά? Το μετά που φεύγεις που τα γήπεδα, μετά που τούτα όλα τα χρόνια που έζησες έτσι γεμάτα με προπονήσεις, με διατροφές, με τη δόξα και τούτα όλα. Πώς το διαχειρίζεται κάποιος? Μια πολλά δύσκολη μετάβαση. Πάρα πολλά δύσκολη. Ένα μεγάλο ποσοστό των ποδοσφαιριστών ή των αθλητών που κάνουν μια μεγάλη καριέρα, γιατί τα 20 χρόνια που λέεις εσύ, που δεν ξέρω αν το είπες, αλλά λέω το εγώ, τα 20 χρόνια που είχα τα επαγγελματικά είναι 20 χρόνια. Τα 20 χρόνια ήταν τα επαγγελματικά. Όμως το ταξίδι ξεκίνησε που τα 6 μου, εντάξει, ως τα 37 μου. Δηλαδή πόσα χρόνια, 31 χρόνια. Ναι. Κατάλαβες να μου χρόνια. Δηλαδή τον καιρό που ήμουν 3 και 2 και έτσι είναι σε... Τώρα ξεκινείς και μπαίνεις μες στην ρουτίνα του αθλήματος και λέω εγώ ας πούμε εξήγα στα 6, κάποιοι ξύνουν στα 5, κάποιοι στα 8, δηλαδή πάνω κάτω εν και αποφασίσεις στα 15 σου να πάγεις ποδοσφαιριστής και γίνεσαι ο αθλητής. Ξεκινάς που μητσείς. Τούτο το πράγμα μπαίνει μες στην νοοτροπία σου, μες στον τρόπο σκέψης σου και καλλιεργείται. Και γίνεται μια ρουτίνα αυτόματη. Ενώ όπως που μπαίνουμε να οδηγήσουμε αυτοκίνητο και χωρίς να ξέρεις απλά γυρίσεις το κλειδί και βάλεις τη ζώνη σου γιατί το πράγμα είναι κάθε λίγο μέσα και μπορεί να φτάσει και στον προορισμό σου και να πεις ρε, μα ποτέ έφτανα αφού σκεφτούμε ο νους μου άλλα πράγματα. Δηλαδή μπαίνει μες στην νοοτροπία σου, μες στον τρόπο σκέψης σου, ξέρεις να που πρέπει να κάνεις, περνάς από διάφορα στάδια και όταν έρθει το τέλος ρε φίλε, είναι σαν να μου και στερούς σου κάτι πολλά μεγάλο. Σε αρχή λες να σταματήσω, όχι να ερεμήσω. Το μεγάλο ποσοστό των αθλητών παθαίνουν κατάθλιψη. Και πολλοί πάνε και σε ειδικούς. Κάποιοι διαχειρίζονται το μόνοι τους, γιατί ίσως είναι λίγο εγωιστές. Αλλά και μεγάλα ονόματα που ήταν εκατομμυριούχοι, που είναι εκατομμυριούχοι μάλλον, και έκαναν τεράστιες επιτυχίες, πέρασαν κατάθλιψη. Τεράστια κατάθλιψη. Πολλά μεγάλη. Που στο τέλος της ημέρας είναι να πει ο άλλος, ρε, μα τούτος είναι εκατομμυριούχος και κατάθλιψη. Να μπορεί να πω εγώ που σηκώνουμε και πάω να πιω 5 ευρώ την ώρα και με πάω στη σκαλωσιά. Όχι ρε φίλε, στο τέλος της ημέρας είναι τα λεφτά. Είναι να νιώθεις καλά με εκείνο το πράγμα γιατί... Γιατί έτσι μας μάθασαι. Ότι τα πάντα τα λεφτά και ότι η ευτυχία στο τέλος της ημέρας αγοράζει ένα λεφτά. Φκαινείς εκτός των φώτων, κανένας ένα ασχολείται μαζί σου και που να πάεις προετοιμασία, βλέπεις τους άλλους και όλες τους που την κερκίδα ή που την τηλεόραση, φκαινείς εκτός. Είναι πάρα πολλά δύσκολο. Και σε αυτόν τον τομέα, σημαντικό είναι η οικογένεια σου και οι φίλοι σου, οι πραγματικοί, να σε αγαπούν, να σταθούν δίπλα σου και να σε βοηθήσουν να βρεις τον δρόμο σου της επόμενης ημέρας. Και είναι να μου λέω εγώ, όχι απλά να σε δυσκολέψουν. Να σου πούν, ας πούμε, να αποφάσισα, ας πούμε, τώρα να κάνω τον προπονητή. Μπορεί να μην σου περνά. Μπορεί να μην πιστεύουν τόσο ότι μπορείς να γίνεις, λόγω χαρακτήρα. Να έρθουν να σου σταθούν και να σου πούν δοκίμας το, ας σε κάνει να νιώθεις καλά, κάμε το. Οι πλήστοι ποδοσφαιριστές μετά που τελειώνουν την καριέρα τους ως επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, πέραν από τους προπονητές, που θεωρώ είναι η εξέλιξη της φύσης στον το πράγμα, τι άλλον μπορούν να ακολουθήσουν πέρα από την προπονητική? Μπορούν να ακολουθήσουν τα πάντα. Αν έχουν όρεξη διάθεση, γιατί και αξιαδείς, έχεις και ποδοσφαιριστές που έχουν και πτυχία, που έχουν και διπλώματα, μπορούν να κάνουν τα πάντα. Απλά ένας που είναι μέσα στο ποδοσφαίρο, πολύ πιο εύκολο να ακολουθήσει το θέμα προπονητικής, το θέμα agent, manager παιχτών, κάτι που έχει σχέση με τον χώρο, ώστε να είσαι κοντά στον χώρο που έπαιρες το όλα τα χρόνια. Να σε κάνει να νιώθεις καλά. Το να πάω και να γίνω ασφαλιστής ή να γίνω τραπεζικός είναι ακριβώς ένα αντίθετο πράγμα που είμαι με τα αθλητικά μου, με τα ποτούτα μου, μπαίνω στο να είμαι καλοντημένος, να είμαι σε μια καρέκλα, να είμαι... Είναι πιο διαφορετικά πράγματα. Μπορείς να τα κάνεις και εκείνα, αλλά θα του καλύψει την ψυχική ανάγκη που έχει. Και πίστεψε με, θα διούσαμε τόση φάση οι ποδοσφαιριστές στα λεφτά. Να σου πω ένα απλό παράδειγμα, όταν σταμάτησα εγώ πια βοηθός προπονητής στην ΑΠΕΑ Ακροτηρίου. Με τα χρήματα που έπιανα τον καιρό που ήμουν 17 χρονών στον Απόλλωνα. Και όταν το είπα, μου ρε μα πελάνες, είσαι ο Μερκής, επίσης τώρα με το χι ποσόν
τσάμε, πουλάς το όνομα σου έτσι. Και εγώ είπα τους ότι παιδιά μια αρχή με ενδιαφέρον τα χρήματα, ας πούμε, τώρα πάνω και μόνο που να είμαι κοντά στο περιβάλλον και αν καταφέρω και αν ελιχτώ, γιατί άλλον το είμαι καλός ποδοσφαιριστής και άλλον το ξεκινώ κάτι καινούριο. Ξεκινάς που το μηδέν. Ναι, κουβαλάς ένα όνομα μαζί σου και έχει respect από τους άλλους, αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή ήμουν ποδοσφαιριστής ή ήσουν ποδοσφαιριστής σημαίνει με κάποιον που δεν ήταν ποδοσφαιριστής και προπονητής είσαι καλύτερος του γιατί κουβαλάς ένα όνομα. Ναι, κατέχεις που ποδοσφαιρώ, αλλά άλλον η προπονητική, άλλον το να σου ποδοσφαιριστής και βλέπει. Από άλλες σκόπιες που βλέπει ο προπονητής στο ποδοσφαιρό και από άλλες ο ποδοσφαιριστής. Απλά λέω ότι και πολλοί ποδοσφαιριστές χάνουν τον δρόμο τους γιατί τότε έρχονταν αρκετά λεφτά μέσα και όταν σταματήσουν και απλά κάτσουν, ξεκινούν τρώνε λεφτά από εκεί, ξεκινούν κάποιες κακές ενέργειες. Επενδύσεις, να το πω, γιατί ψάχνονται που κάπου που να βρουν κάποια δουλειά. Γιατί είναι πολύ δύσκολο για έναν ποδοσφαιριστή να πάει να γίνει υπάλληλος. Μπορεί να ακουστεί λίγο εγωιστικό το πράγμα, αλλά ξέρεις ρε Ραφαήλ μου, το να είσαι στα φώτα όλη μέρα, να έρχεται 15.000 κόσμο να σε δει, 10, 8.000 κόσμο, να σου ζητούν αυτόγραφα και ξαφνικά μετά να πάει υπάλληλος κάποιου που να σου λέει, επειδή είμαστε τελείως στην Κύπρο, που άμα νιώσεις ότι έχω κάποιον που έχει ένα όνομα και επιβάλλουμε του, δεν τον έχω, ξέρεις είμαστε τελείως έτσι. Σαν λαός του δεν ισχύει πάρα πολύ. Θέλει ο ποδοσφαιριστής να κάνει μια δουλειά δική του, να είναι γίνος ο μάστρος ή να έρχονται κάποια εισοδήματα να τον βρίσκουν. Θέλει να είναι ο υπάλληλος που να μπει πάνω του άλλος ώρες γραφείου και προσπαθεί να επενδύσει σε κάποια δουλειά. Είτε σε καφετέρια, είτε σε οπουδήποτε. Εάν πάει κάτι στραβόν για μέ, να αναγκαστεί να στηρίξει το πράγμα. Βάλει και άλλα λεφτά. Λίγο πως ή λίγο ποδά σε μια φάση μπορεί να βρεθεί να φάει ένα μεγάλο κονδύλι από τα χρήματα που φύλαξε, αν εφύλαξε από το ποδοσφαίρο. Εντάξει. Γιατί χάνουμε λεφτά από τις ομάδες, χάρισε λίγο πως ή χάρισε λίγο ποδά, χάνουμε και λεφτά. Πιάνουμε λεφτά, αλλά χάνουμε και λεφτά και δεν πιάνουν όλοι συμβόλαια και πάνω. Έχει αναλόγως. Και στο τέλος ρε φίλε, έχει πολλούς που για να φανταστείτε η ομάδα του 2004 της Εθνικής Ελλάδος που πιάσε το Euro, ένας μεγάλος αριθμός ποδοσφαιριστών είχε πρόβλημα οικονομικό που πιάνε τεράστια συμβόλαια για παίχτες που έπαιξαν σε ομάδες γιατί γίνεται κακή διαχείριση, γιατί ο παίχτης πιάνει 1.000, τρώει 1.000. Είναι πολύ σημαντικό να έχει σωστούς ανθρώπους δίπλα του να τον κατευθύνουν όπως είχα και εγώ την οικογένεια μου, τον πατέρα μου, την μητέρα μου ας πούμε που όταν ήμουν στα 20 μου ήθελα και εγώ να κάνω τον όμορφο να αγοράσω αυτοκίνητο που ήταν τον τότε καιρό αυτοκίνητο να πάω να κάνω τον όμορφο και ξέρω εγώ και μου είπα Γιώργο να μπούμε δάνειο, να πιέσει ένα διαμέρισμα, να σου μείνει και ήρθα και πέρασε μες στη φιλοσοφία του το πράγμα. Δεν ήθελα να το πιάω. Δεν με την ψυχή μου το πια. Αλλά τώρα έχω και το διαμέρισμα. Έμεινες. Ναι. Που μπορώ να το δουλέψω και να μου φέρει χρήματα ή αν τύχει κάτι να το πουλήσω. Και πέρασε μου την νοοτροπία. Πέρασε μου το πράγμα που στη συνέχεια έβαλε με σε σκέψη και έκανα κάποιες σωστές επενδύσεις που τώρα έρχομαι και βρίσκονται μπροστά μου και αν δεν τις είχα και τις επενδύσεις μπορεί να μένει με ούτε ο δαμέο να σου μιλώ τώρα. Εντάξει, off camera έκαμε μια ερώτηση που μας την περασμένη εβδομάδα δάμε, βάλε, και μπορεί να διαρωτηθούνται πολλοί. Μπορεί να δικιάζουν να σου κάνουν την ερώτηση. Ο Μερκής να μου κάνει μετά που έφυγε από το ποδόσφαιρο. Ο Μερκής να μου κάνει μετά που έφυγε από το ποδόσφαιρο. Ο Μερκής ψάχνε του. Ψάχνε του των πρώτων καιρών. Αρκετά. Και προβληματίζομαι. Τι είναι να κάνω. Είχα κάποιες προτάσεις. Έλα λίγο ποτά, αλλά πάμε να ασφαλιστείς. Θέλεις να σε βάλουμε δαμέ. Είπε μου κουμπάρος ο Μάριος, Γιώργο, έλα σε βάλουμε στο χτήμα το μεσίδι. Απλά εγώ έχω... Δεν θέλω από προτερήμα. Έχω γνώση είναι αυτόν. Όταν πιστεύω ότι κάτι δεν μπορώ να το κάνω, δεν το κάνω. Γιατί ξέρω το χαρακτήρα μου.
Η κάθε δουλειά θέλει και τον κατάλληλο χαρακτήρα και την προσωπικότητα. Συμφωνούμε. Εγώ είμαι λίγο αντροπιάρης, εγώ είμαι λίγο... θέλω να ζητώ χάρες που κανέναν, θέλω να εκμεταλλεύκουμε κανέναν, θέλω κάποιος να κάνει κάτι γιατί είναι ο Μερκής, αν ο φίλος μάτερ να αγοράσουν τον πελά μας, αν είναι ασφαλιστή να κάνουμε μια ασφαλεία να με... Θέλω να φέρνω τον άλλο στη δύσκολη θέση. Δεν λέω ότι το που κάνουν φέρνουν τους άλλους, αλλά εγώ σαν χαρακτήρας. Και ούτε χτίμα το μεσητικά, ας πούμε, να πάω, προσπαθώ να πουλήσω, δεν είμαι στο να πουλήσω, δεν μπορούσα. Και αφαίρεσα τα που ήταν πιο καλά πράγματα που, ας πούμε, που βλέπω και ο κουμπάρος μου τον Μάριο, είναι ώρες γραφείου. Μπορεί να δουλέψει και από την καφετέρια, μπορεί να δουλέψει και από το σπίτι, μπορεί να φκένει, βλέπει κόσμο, που είναι κάτι που είναι άσχημο, είναι ωραίο να έμπαινες μέσα σε τις ζούγιες. Προσπάθησα λίγο με το ποδόσφαιρο, μου ευκήγε, επειδή ο χαρακτήρας μου είμαι λίγο έτσι εκρηκτικός και στην αρχή μόλις σταματήσεις ακόμα η μετάβαση που το ακόμα νομίζεις είσαι ποδοσφαιριστής, νομίζω όμως η προσέγγιση του προπονητή διαφορετική που το ποδοσφαιριστή. Και σκέφτομαι, είχα μια καφετέρια στη Λευκοσία. Άρα μπήκες στο κομμάτι του επιχείρη. Επιχείρησες να κάνεις κάτι. Είχα το που πριν, γιατί πρέπει να προσπαθήσεις πριν τελειώσεις να φτιάξεις κάτι που να σου φέρνει έσοδα μετά, γιατί αν σταματήσεις και μετά πνίεσαι. Αν περιμένεις την τελευταία χρονιά μου να σταματήσεις να δοκιμάσεις να κάνεις κάτι, για μένα είναι λάθος. 3-4 χρόνια πριν προσπάθησα να σκεφτούμε το τέλος. Σκέφτεσαι το τέλος, άρα μετά να μπουν να κάνω. Είχαμε μια καφετέρια, στο τέλος τώρα πουλήσαμε την καφετέρια, αλλά το καλό μου είχα επενδύσει σε κάποια ακίνητα. Όταν ξεκίνησα που μου βάλε το πράγμα ο πατέρας μου, έκανα την αρχή και το πράγμα θα μην είχα έναν μποκούμπι, μόλις σταμάτησα το ποδόσφαιρο και μπορούσαν να μου φέρουν εισοδήματα κάποια ακίνητα που είχα. Δηλαδή εγώ τώρα με ρωτήσει κάποιος, έχω κάποια σταθερή δουλειά. Δεν είμαι ασφαλιστής, δεν είμαι λογιστής, δεν είμαι δικηγόρος, δεν έχω μια δουλειά, αλλά διαχειρίζομαι κάποια ακίνητα που επένδυσα πάνω τους και φέρνουν μου κάποια εισοδήματα. Δεν ξέρω πώς ονομάζεται τούτη η δουλειά, δεν ξέρω αν ονομάζεται εισοδηματίας ή οτιδήποτε άλλο, αλλά το πράγμα σημαίνει ότι είμαι ούτε τεμπέλης. Αν αναγκαστώ να πάω να δουλέψω γκαρσόνι ή να δουλέψω οτιδήποτε άλλο, είναι έναν τρόπο δουλειά. Φίλε, εγώ να σου πω, το να δουλεύεις 36 ολόκληρα χρόνια, τα 20 πιο επαγγελματικά και μια πορεία που έκαμε και χάραξες στον δρόμο σου μέσα στα ύπεδα που νομίζω είναι εκατοντάδες χιλιόμετρων, δεν θεωρώ ότι θα γυρίσει κάποιον να σου πει είσαι τεμπέλης. Εγώ ερώτησα το γιατί μια εικόνα που μπορεί να διερωτηθούνται πολύ το τι κάνει ας πούμε ο εκάστοτε Μερκής, έστω είναι ο Αλονεύτης, είναι ο Μαλαγής ο Κωνσταντίνος, οποιοσδήποτε. Λέω τώρα διάφορα ονόματα που μου έρχονται στο μυαλό. Γιατί ακούω από πάρα πολλούς εχάθηκε από το προσκήνιο ή αφοσιώθηκε στην οικογένεια του και πολλά άλλα. Και πολλές που φεύγουν τέγια από το αντικείμενο. Αλλά λέω ότι πιάνουν όλοι λεφτά που μπορούν είτε να επενδύσουν είτε να φυλάξουν, όσοι που πιάνουν και φυλάουν γιατί κάνουν κακή διαχείριση, εσύ που όμως δεν τους δίνεται ευκαιρία να πιάσει. Και είναι πολύ δύσκολο, πίστεψε με, ακόμα και όταν είσαι σε μια μικρή ομάδα, να σου φέρω ένα παράδειγμα που θα αναφέρω όνομα, είπα το και του ιδίου για να καταλάβεις. Ο ποδοσφαιριστής είναι περήφανος. Όταν μπαίνεις μέσα ρε φίλε και όχι 15.000 κόσμος, και ιδίως στην Κύπρο που είναι το πιο δημοφιλές, δηλαδή ο ποδοσφαιριστής μπορεί να είναι και πιο πάνω από τον πολιτικό σε popular. Στην Κύπρο. Σε άλλες χώρες μπορεί να είναι κάτι άλλο, ας πούμε. Δηλαδή και προς ηθοποιούς, δηλαδή ο ποδοσφαιριστής. Αυτόγραφο, να σε καλέσουν σε γενέθλια των μωρών, έρχονται, βλέπεις σε κόσμος, είσαι επιτυχίες, είσαι συνέχεια μες στην τηλεόραση, είσαι συνέχεια μες στα site. Δηλαδή για να σε παίξουν στα site μέσα, site σε κάτι, πρέπει να κάνεις κάτι κακό και να σε πάρει αστυνομία και να σου βάλουν καταζητείτε για να σε βάλουν μέσα. Είσαι συνέχεια μες στις φωτογραφίες, μέσα ο κόσμος περιβάλλεις. Και πριν αρκετά χρόνια, Ραφαήλ μου, όταν ήμουν στον Απόλλωνα, είχα έναν φίλο συμποδοσφαιριστή που έζησε σε άλλη ομάδα. Απλά ήρθε το τέλος του. Ήταν πιο μεγάλος. Αλλά
τα πράγματα δεν του τα έφερε, ας πούμε, η τύχη έτσι. Είχαμε μια-δυο επενδύσεις που δεν το ευκήκασαν. Και θυμούμε, και πατώ και του ιδίου, μετά από χρόνια, για να μην τον κάνω να νιώσει άσχημα, μετά που είδα ότι βρουν τα πόθηκια του και στάθηκε στα πόθηκια του, φεύγα από έναν μπαράκι και άμες στην... που είναι το Δημαρχείο, κάτω από την πόλη της Λεμεσού. Σαρυπόλου. Ναι. Όχι, πριν της Σαρυπόλου. Ναι. Το Δημαρχείο. Αγίου Ανδρέου και πιάμε και λίγο τα ποτούθηκια και περπατούσαμε να πάμε πάνω να πιάμε το αυτοκίνητο μας κατά τις πρωινές ώρες. Και όπως προχωρούσαμε πάνω, Ραφαήλ μου, ήταν ένα αυτοκίνητο που κουβάλα γάλατα, και κατεβαίνει από το αυτοκίνητο και ξεφόρτωνε γάλατα από έξω που το περίπτερο για μέ, γιατί μπορεί να ανοίξει το περίπτερο να τα βάλει μέσα. Τούτος ο ποδοσφαιριστής που τον εβλέπαν τόσοι και τόσοι με τα ρούχα της εταιρείας και με το καπελούι και εγώ έφευκα από τη διασκέδαση, εντάξει, και εκείνος ήταν από τις 5 το πρωί στο πόδι να πάει να κάνει το γαλατάρι που είναι κακή δουλειά, δεν θέλω να μειώσω κανένα και γύρισα από την άλλη για να μην του μιλήσω, να μην με δει, για να μην νιώσει την προσβολή που χτες, προχτες, πριν 4 χρόνια ήταν αντίπαλος μου μες στο γήπεδο, ήμασταν στο... Και το πράγμα ανάφερα του το, ύστερα από χρόνια μετά που ήβρεν τα πόθηκια του, και έγινε μια άλλη δουλειά καλή, στάθηκε στα πόθηκια του, έκαμε την οικογένεια του, ξέρω εγώ, απλά για να καταλάβεις ότι η επόμενη μέρα του ποδοσφαιριστή, εάν δεν είναι έτοιμος, έχει να περάσει έναν τεράστιο γολγοθά και δεν θα γυρίσει κανένας να σε βοηθήσει. Ξέρεις γιατί? Να πούν, ρε τον καιρό που πιάνουν τις χιλιάες, να λυπηθώ ρε, να λυπηθώ τον άλλον που πήγαν και ευκήγε μπας στη σκάλα, να λυπηθώ το δαμέ επειδή έκαμε ένα φυλάξε λεφτά. Θα σου δω το χέρι του να σε σηκώσει πάνω. Να τα περάσεις μόνος σου. Να τα περάσεις μόνος σου. Λαλίστα πολλά όμως. Λαλίστα πολλά όμως. Λέω, γιατί είναι αλήθεια αυτό το πράγμα. Είπες πριν για πολιτικούς και πράγματα. Δεν ξέρω αν σε ξαναρώτησα. Τα πολιτικά μπαίνουν στη μάπα. Μπαίνουν ρε φίλε, ούλα μπαίνουν στη... όχι. Όχι τα πολιτικά μπαίνουν στη μάπα. Η πολιτική πλέον μπαίνει παντού. Η πολιτική μπαίνει και... Όχι να ασκείς πολιτική. Η πολιτική, η κομματική πολιτική. Ναι. Είμαι ξεκάθαρος. Η πολιτική μπαίνει παντού. Μπαίνει και μες στα κανάλια, μπαίνει και μες στα website. Παντού υπάρχουν έλεγχος ρε φίλε. Είμαστε μια μικρή κοινωνία που όλοι είμαστε οι ψηφοφόροι. Όλοι τους βολεύκοι τους να ταυτιστούν με μια ομάδα, τούτη είναι η δεξί, τούτη είναι η αριστερή, τούτη είναι η κεντρώη. Α, ποιος είναι να βολέψουμε, απάνε να μην αδικήσουμε τους στάδια, γιατί η ομάδα έχει 15.000 κόσμων, απάνε να πούνε θα μας ψηφίσουν, θα μας ψηφίσουν. Το πράγμα μετά πάει στα κανάλια. Παναγία μου, και αν δεν μας προωθούν τα κανάλια τούτα, πρέπει να τους έχουμε στα καλά γιατί να μας προωθήσουν, τούτοι που να μας ευκάλουσουν. Παντού, οι πολιτικοί μπαίνουν παντού. Και αυτό το πράγμα που παίρνει τον κόσμο πίσω, εντάξει, είναι η πολιτική, που οι πολιτικοί σαν ανθρώποι, η κακή πολιτική που κάνουμε, που αντί να βλέπουμε πώς θα βελτιώσουμε την ευλογημένη τη χώρα, πώς θα δούμε τι θα κάνουμε με τους νέους και τους όλους που είμαστε σε έναν παράδεισο της Κύπρου και η μισή, τα πάντα επίαν που τσάμε και κανένας έμποροι, τελειώνει τις σπουδές του άλλος, τελειώνει ένας κομμωτής και βάζει τα λεφτά, ανοίξει ένα κομμωτήριο και πάει ή πάλι λάκος, να το πω έτσι, πάλι ακούτε άσχημα, αλλά έτσι να σου πω. Και με τα δεδομένα του έμποροι ποτέ να κάνει ένα δάνειο, έμποροι να κάνει τίποτε, οι τράπεζες πλέον σου δίνουν ευκαιρίες, σε τίποτε, αν δεν βαστάς, να πεινάσεις, είσαι καταδικασμένος και αν να δουν τα πράγματα. Θεωρούμε και συνέχεια κάποια σκάνδαλα, όχι με το ένα, όχι με εκείνο και υπάρχει και αντιπορρησία να σου πω ένα παραδείγμα. Καλό. Πρόσφατα ήμουν στο Ντουμπάι για έναν οικογενειακό θέμα. Ποτσί ρε φίλε, έχει Πακιστανούς, Ινδούς και πάλι. Ήμουν σε μια καφετέρια και ήμουν μόνος μου μαζί μου υπάλληλον τζάμε, γιατί περίμενα να τελειώσει μια διαδικασία που έκαμε ο γιος μου με η γυναίκα μου. Και είχε έναν και σκουπίσε μου κάτω που τον πάγκο που δεν θωρεν κανένα και με τίποτε. Και όσο ρε ποιος να το δει, του μου καθαρίζει. Ρε φίλε, είχε ούτε μάστρον και αμόρε τίποτε. Και εγώ ρε να μου κάνει ρε τούτος ρε. Εγώ αν ήμουν τα μέσα δεν θωρεν κανένας,
να φύγω. Γιατί είχα και εγώ καφετήρια, αν και ξέρω εντός δεν είσαι που πάνω. Τέλη φορά περίμενα τον τελειβερά να φέρει κάτι, και άμεσα το υπεύθυνος του, το παιδί μου που έρχεται μπας στην είσοδο του ξενοδοχείου, να μου και το τηλέφωνο του για να με χρεωθώ που μου in Κύπρο να μου μιλήσει, να του εξηγήσει με εμπούτα. Ασφάλεια στο φουλ. Όλοι τυπικοί. Αστυνομία, δεν είδα ποτέ όμως στον δρόμο. Αλλά έχουν νόμους. Αρχή τιμωρία. Στην Κύπρο οι ίδιοι άνθρωποι που είναι από το Πακιστάν, που το είναι Ινδία, που το άλλες τις χώρες, έχουν μεγάλο πρόβλημα. Τσακώνονται, μασερώνονται, κάνουν... Και Κυπρέοι, μην το πάρουμε ρατσιστικά. Απλά λέω ότι... Είναι τροπία, ενώ... Έχουν νόμους ρε φίλε, είναι σε μια νομοταγής χώρα στο Ντουμπάι, είναι αυστηροί οι νόμοι για οποιοδήποτε θα δεις ανθρώπους να τσακώδει, τσακώδικες. Θα με ρε φίλε πάει γίνεται ένα σούργιο, ματζεγιόν, τίποτε. Και όχι μόνο για τους ξένους. Φίλε, όχι μόνο για τους ξένους για να μην παρεξηγηθούμε και να μας πούν και ρατσιστές. Απλά έφερα ένα παράδειγμα με τους συγκεκριμένους, με συγκεκριμένες φυλές. Λέω με τις συγκεκριμένες φυλές ότι είναι βάρβαροι. Όταν τους βάλεις μέσα σε έναν σωστό κόσμο, να αναγκαστούν και εκείνοι να ακολουθήσουν τις οδηγίες. Όταν είσαι ξεφρακτόρα αμπέλιν και ότι όταν δεν μπορεί, δεν υπάρχουν νόμοι, ναι ρε να τραβήσει ο μασέρι να μασερώσει τον άλλον, ναι ρε να μπει μες στο σπίτι να κλέψει τον άλλον, ναι ρε φίλε να τη βιάσει και τη γυναίκα μες στον δρόμο να αντουρτεί, ενώ από εκεί ρε φίλε, δεν ξέρω ρε φίλε, ρωτά και κανέναν άλλον και τούτοι που ξέρουν και είδαν από εκεί και πιάσει, αφήνεις το τηλέφωνο σου για μέ, πάει και στρέφεσαι από 5 ώρες και για μέ το τηλέφωνο σου. Δηλαδή μπαίνεις μες στο περίπτερο και στρέφεσαι και μπορεί το αυτογείο σου σηκώσουν να αφήσεις πλέον. Ένα άλλο κομμάτι είναι το οποίο αφού ασχολούμαστε με την πολιτική τώρα και λέμε τώρα τα πράγματα. Είσαι πρόεδρος του Παγκύπρου. Συνδέσμο ποδοσφαιριστών του ΠΑΣΠ. Μάλιστα. Ο πρόεδρος του Συμβουλίου. Πώς ήρθε το κομμάτι στη ζωή σου και τι έργο επιτελείται μέσα από τον σύνδεσμο? Ο σύνδεσμος ποδοσφαιριστών, ρε φίλε, ένα πράγμα που ξεκίνησε εδώ και πολλά χρόνια. Είμαστε η φωνή των ποδοσφαιριστών και που προστατεύουμε τα δικαιώματα του εκάστοτε ποδοσφαιριστή. Το πράγμα υπάρχει σε κάθε χώρα. Εμείς είμαστε ο ΠΑΣ, στην Ελλάδα είναι άλλο, στην Ισπανία είναι άλλο. Και όλοι είμαστε κάτω από τη ΦΥΠΡΟ, που είναι όπως είναι η FIFA για το ποδόσφαιρο, η ΦΥΠΡΟ για εμάς τους ποδοσφαιριστές. Εγώ ήμουν μέλος του Συμβουλίου και προσεγγίστηκα από τον Σπύρο τον Εθιβητήδη, που ήταν τότε πρόεδρος και τώρα είναι εκτελεστικός πρόεδρος. Πάω να μπω μέσα στο Συμβούλιο. Και εξήγησε μου ότι χρειαζόμαστε κάποιους ποδοσφαιριστές που έχει περάσει το όνομα τους, που έχουν την προσωπικότητα, ώστε... Που να έχουν φυσικά ηγετικές ικανότητες. Ναι, εξήγησε μου ότι, ξέρω εσύ σαν Γιώργος μπορεί να μην έχεις, χρειάζεσαι τη βοήθεια του ΠΑΣ, γιατί είσαι ολοκληρωμένος πλέον, περνά όλος σου, αλλά σκέφτου κάποιους άλλους που είναι πιο νεαροί και πιο αδυνατοί, που όταν είσαι η φωνή τους και όταν έρθεις και μπεις μες στο ίδιο καράβι μαζί τους, πόσο δυνατή είναι να νιώσουν. Άλλον να το λέει ο Γιώργος ο Μερκής, ο Μιχάλης ο Κωνσταντίνου, ο Γιαννάκης ο Κάσης και τόσοι, και άλλον να το λέει ένας ασήμαντος προς το παρόν ποδοσφαιριστής που τώρα ξεκίνησε μικρός. Δεν θα του βάλω αυτή. Και μπήκαμε στο Συμβούλιο. Και βλέπα και πολλά παιδιά να βοηθήσουν με της δεύτερης κατηγορίας ή πιο νεαρούς που ήταν τόσο πιο αδύνατοι πλέον πριν να κάνουν το στρατά να μπουν και να γίνουν παίχτες όπως έγιναν ο Λοΐζο, τα άλλα τα παιδιά ενώ, ο Κακουλής και όλα τα παιδιά, ο Πίτας και βάλε. Και μετά έπρεπε ο Σπύρος να μπήκε μέσα στο Συμβούλιο της ΦΥΠΡΟ και υπήρχε ένα θέμα και δεν μπορούσε να είναι και πρόεδρος του Συμβουλίου του ΠΑΣ και επειδή έβλεπε με και ξέρει πόσο άνθρωπος έμπιστος είμαι, έκανε μου την πρόταση να με ενδιαφέρει να μπω εγώ σαν πρόεδρος του Συμβουλίου και φυσικά δέχτηκα το γιατί ήδη ήμουν μες στο Συμβούλιο και πήρα τη θέση. Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα για τους ποδοσφαιριστές, έχουμε πάρα πολύ δύναμη, έχουμε πάρα πολλά μέλη. Δυστυχώς κάποιες φορές αναγκαζόμαστε να έρχομαι σε αντιπαράθεση με την Ομοσπονδία ή με την κυβέρνηση, γιατί τούτος είναι ο σκοπός μας να πάμε, όχι να τσακωνούμαστε, απλά να μην αφήνουμε πράγματα να περνούν που είναι προς όφελος των μελών μας. Και ξέρεις, όταν να πρέπει να προστατεύσεις τα δικαιώματα και το μέλλον
των μελών σου που είναι οι ποδοσφαιριστές, πρέπει να έρθεις και σε αντιπαράθεση με τους άλλους, όχι γιατί αρέσκει σου να είσαι να κάνεις επανάσταση απλά για να γράφεις μες στα site, δεν θέλει κανένας το πράγμα. Όλοι θέλουμε να δουλέψουμε για το καλό του Κυπριακού ποδοσφαίρου και των ποδοσφαιριστών. Κάποια πράγματα μπορεί να δουλεύουν λάθος. Είτε από πλευράς ομοσπονδίας, είτε από εμάς κάποτε. Το θέμα είναι ότι με μια κοινή συνισταμένη πρέπει να είμαστε όλοι για μένα, να βοηθήσουμε το ποδόσφαιρο των Κυπριακών και τους Κυπρίους ποδοσφαιριστές. Τόση ώρα μιλάς, αλλά αναφέρες μια λέξη προηγουμένως που η αλήθεια είναι η δεύτερη φορά που μου το λέεις. Και on και off camera. Δηλαδή μου είσαι ένας εκρηκτικός χαρακτήρας. Εγώ βλέπω απέναντι με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει και ευαισθησίες. Άμα δεν έχεις ευαισθησίες, ρε φίλε, να είσαι γάρος. Να σου το πω στα κυπριακά. Δεν μπορείς να μην έχεις ευαισθησίες, ρε φίλε. Και ξέρεις ότι οι εκρηκτικοί χαρακτήρες είναι οι πιο ευαίσθητοι που όλους. Είναι όπως τα μωρά. Δηλαδή, δώσ' μου έναν να σου δω 100 πίσω. Αλλά πιάσ' μου έναν να σου πιάσω για πίσω. Αν κατάλαβες, δεν ξέρω το παράδειγμα. Δηλαδή, εγώ είμαι καθρέφτης. Και τούτο στείλει οι άνθρωποι σαν εμένα. Δηλαδή, αν μου μιλήσεις και πεις μου καλημέρα, Γιώργο μου, να σου πω καλημέρα, Λεβεντή μου, είσαι καλά. Αν μου πεις να μπορέ, να σου πω να μπορέ. Δηλαδή, ό,τι μου δείξεις, να σου δείξω. Έτσι είναι ο χαρακτήρας μου. Μιλά μου καλά, να σου μιλήσω καλά. Φέρτου μου καλά, να σου φερτώ καλύτερα. Ζητά μου κάτι ευγενικά και να προσβαρτώ, να γίνω για κομμάτια, ακόμα και αν δεν μπορώ να το κάνω, να το κάνω. Και πολλές φορές εξεγελάσαμε και άνθρωποι πας στην καλοσύνη μου. Πας στην καλοσύνη, πιάνναμε με το φίλο μου, εξεγελάσαμε. Γιατί πάντα και εγώ έρχομαι μετά από την μάτια της Τροατή, λέω και εγώ, δεν σκέφτονται όλοι, ρε, μα έχει κόσμο που σκέφτεται έτσι ρε κουμπάρε. Μα έχει κόσμο που σκέφτεται έτσι ρε φίλε, για να σου πιάει και ο ευρώ ρε κουμπάρε να σε περιπέξει ρε φίλε. Δεν λέω και εγώ, υπάρχει κόσμος έτσι. Έτσι λέω ότι σκεφτούμε σωστά. Προσπάθω να σκεφτούμε με κάποιον τρόπο που αν γυρίζω την καρέκλα, βάλω το πάντα. Έβαλα την, λέω και εγώ, όταν σκέφτομαι να κάνω κάτι, αν γύριζα την καρέκλα και ο άλλος απέναντί μου και ήμουν ποτσί και κάμνε μου το άλλος θα ένιωθα καλά. Και αν έλεγα δεν θα ένιωθα καλά, άρα δεν μπορώ να περιπέξω, δεν μπορώ να πω ψέματα. Λάθη έκαμα και να κάνω. Σημαίνει ότι τώρα να πούμε κοιτάξτε τον κύριο και ξέρουμε τον κάποιον να πούμε μα έκαμε φασαρία και έκαμε καυκά. Λάθη έκαμα. Αλλά πάντα θα μπορούσα να κάνω πολλά πράγματα που να εκμεταλλευτώ καταστάσεις και πάντα γυρίζα την καρέκλα και εγώ πρέπει θα μου άρεσε και εμένα να μου κάνουν το πράγμα. Θα μου άρεσε, κάποια στιγμή μου αρέσκει, μην το κάνεις ούτε εσύ. Ανεξαρτήτως αν δεν θα δικαστεί ποτέ, που να μόνο μάρτυρας ο Θεός. Είναι καλά γενικότερα. Του εσύ ευαισθησίες σου επίασαν και λίγο και πάνω στο να είσαι ambassador με τις φανέλες που σε βλέπω στο Charity Idols. Στο Charity Idols που κάνετε ένα θεάρεστο έργο και για μέ. Θες να μου πεις έτσι ένα θκυ λόγια για τον το θέμα. Ναι, το Charity Idols ξεκίνησε από την Ελλάδα, εμπνεύστηκε από κάποιους ανθρώπους που εκεί τρέξαν το και έφτιαναν σε δημοπρασίες στα προϊόντα και παραπάνω φανέλες ποδοσφαιριστών που πίστεψε μην γίνεται τίποτε του παίχτη να δει μια φανέλα, αλλά η φανέλα μπορεί να πουληθεί και 500 ευρώ ας πούμε και να πάει... Τούτα τα λεφτά πάσουν κάπου στοχευμένα ή δίνεται τα σε διάφορες οργανώσεις σύνολα. Υπάρχουν και στοχευμένα, υπάρχουν και σε συνδέσμους ας πούμε. Λέω τώρα ξεκινήσαμε από την Ελλάδα, μετά το έφεραμε Κύπρο. Μετά το έφεραμε Κύπρο. Και συνεργαζόμασταν με την Ελλάδα. Απλά έχω την πλατφόρμα στην Ελλάδα και βάζαμε και εμείς μέσα. Και εμένα προσεγγίζαμε κάποια παιδιά, στέλναμε μου στο Instagram, Γιώργο μου ξέρεις, θα θέλαμε τη φάλα σου εθνικής, σε παρακαλώ, για να την βγάλουμε έτσι. Εγώ πάντα να απαντήσω, να κάνω, να πάω να δώσω. Και σιγά σιγά, επειδή βλέπαμε ότι ήμουν involved. Ενώ ας πούμε με κάποια άλλα παιδιά που στέλναν μηνύματα, δεν πιάνναν απάντηση, ούτε καν. Δεν λέω ότι πάνε κακοί άνθρωποι γιατί δεν απαντήσαν. Δεν απαντούσαν, δεν δούσαν σημασία. Δεν είχαν τόση ευαισθησία τη δεδομένη στιγμή.
Γιατί, εντάξει, ένας παίκτης να σου πω την αλήθεια, αν ανοίξεις το Instagram του ή τα μηνύματα του, έχει 200 μηνύματα ρε φίλε μια φανέλα. Εντάξει. Και έχει κάποιους που είναι εκμεταλλευτές, μπορεί να σου πω ξέρεις για έναν μωρό, απλά για να την πιάνουν, να την πουλήσουν, να την κάνουν, γιατί είδα έτσι τα πράγματα. Και σιγά σιγά έκανα μου την πρόταση γιατί ξεκίνησα σαν διάστημα και έδωσα τις παραπάνω φανέλες πουλούς που τα χρήματα που μαζευτήκα σε γενικό ποδητό ήταν απίστευτα και έδωσα πολλές συλλεκτικές φανέλες που είχαν στο Champions League, ονόματα που μπορούσα να τις φυλάξω εγώ και να τις έχω σε κάποια χρόνια και να κάνω, αλλά είπα ρε Γιώργο, κρίμα ρε φίλε να τις φάει έναν αρμάρι, ας τις να πάει για καλό σκόπο. Και έδωκα τις. Και ξεκινήσαμε και βάλαμε και για άτομα. Μπορεί να μου πεις εσύ, ρε Γιώργο, ξέρεις, έχει έναν παιδί που έχει τούτο το πρόβλημα υγείας. Πάντοτε. Ναι. Και έπρεπε να μας φέρεις τα χαρτιά του γιατρού για να είμαστε τις διαγνώσεις, τα πράγματα, ξέρω. Και βάλαμε μια δημοπρασία, ας πούμε, έπαιρνα εγώ, ας πούμε, βάλα 10 φανέλες και τα λεφτά έπαιρνα στον άνθρωπο που ήθελες εσύ. Μάλιστα. Γιατί είχαμε το πράγμα. Αλλά όλα με χαρτιά να ξέρουμε ότι, γιατί λέω σου υπάρχει πλέον, περπατάς και δεν ξέρεις το πλακάκι μου να πατήσεις αν έχει λούκο μου κάτω. Έπρεπε να είμαστε καλυμμένοι και σωστοί, γιατί φεύγουν έτσι τα λεφτά. Στη συνέχεια, με προτροπή και του Σταύρου του Κούρη, που ήταν παιδάκι που το τρέχει εξ αρχής, που είναι και ο πρόεδρος μας στην Κύπρο, προσπαθήσαμε με την Ελλάδα και κάναμε τους πράσινοι να κάνουμε το Charity Idols της Κύπρου, αλλά σε συνεργασία μαζί τους, να έχουμε την μια πλατφόρμα, να τα βάλουν από εκεί. Και φτιάχνουν κάθε εβδομάδα φανέλες που πλέον διούμε, μπορεί να το δούμε και στο σύνδεμο αυτισμού, έναν ποσό, μπορεί να το δούμε και στους καρκινομαθείς, αλλά πάμε και σε άτομα, ας πούμε, που να χρειαστεί. Μαζεύκονται κάποτε, μαζεύκονται αρκετά λεφτά, κάποια πιο λίγα, αλλά βάλουμε πράγματα μέσα και προσπαθούμε να κάνουμε το έργο και να κρατήσουμε το πράγμα και αγκαλιάστηκε, ξεκινήσαμε, μας αναγνωρίζαν πλέον, βάλουμε και παντού, βάλουμε και τα website μέσα, δηλαδή οθούν το πράγμα. Και δεν υπάρχει ούτε έναν ευρώ που να κερδίσει κάποιος, δηλαδή ότι τα λεφτά και οι άνθρωποι δουλεύουν άφιλο κερδός. Το λοιπόν, έτσι κλείνοντας, επειδή έχουμε 1-2 λεπτά, πάντα από τους καλεσμένους μου ζητώ το quote που ακολουθούν στη ζωή τους. Για σένα ποιον είναι τούτο? Φίλε, κάθε με το κόσμο που να πω είναι κάποιο συγκεκριμένο απλά... Το μότο σου, κάτι, ποιον που πιστεύεις. Όλοι έχουμε κάτι που πιστεύκαμε μητσί και ακολουθούμε το στην πορεία. Φίλε, ένα πράγμα που το έχω και μες στο social media μου, στο Instagram μου, που πάνω που γράφει είναι ότι στα εύκολα θα σας ζω, στα δύσκολα θα σας μετρήσω. Γιατί είδα και στα εύκολα, το είδα, κοίτα δίπλα μου και πώς είδα δίπλα μου και μέτρησα και κοίτα στα δύσκολα δίπλα μου. Και αυτό το πράγμα νομίζω είναι κάτι που πρέπει να το κάνει οποιοσδήποτε, γιατί είναι κάτι που πρέπει πραγματικά την αξία των ανθρώπων που είναι δίπλα σου. Ισχύει. Τα άλλα ούλα την ώρα που τρώμε και πίνουμε και χαρεντιζόμαστε, να σου το πω στη δική μας γλώσσα, είναι όλοι καλοί. Την ώρα της δυσκολίας που θες ένα sharing ή μια αγκαλιά δίπλα σου ή μια στήριξη είναι πραγματικός ο κόσμος. Ο άλλος στην αρχή που είναι όλα καλά είναι ο ψεύτικος. Στη δυσκολία μου να δεις και τούτο θα με το μότο και με τον που να συνεχίσω, γιατί κάθε μέρα που περνά βιώνω και κάτι καινούργιο και ξεχωριστό με τα δυσκολία και απλά βλέπω ποιοι είναι δίπλα. Δεν θέλω να πάω να φάω τα μούτρα μου, να κάνω κακές διαχειρίσεις, να βγάλουμε και τα... Κατάλαβες. Δεν είπαμε να τρώει κάποιος τα μούτρα του γιατί κάνει κακές κινήσεις και κακά πράγματα και θέλεις κάποιον να ζει, αλλά κάποιες ατυχίες, κάποια προβλήματα που να σου φέρουν στη ζωή σου, ας πούμε, κάποιες δυσκολίες και βουλείς στους ανθρώπους πραγματικά και δίπλα σου. Και σε στηρίζουν. Και εντάξει που περνά το καιρό και αλλάζει η κοινωνία μας να είναι ακόμα πιο λίγοι, γιατί το πράγμα που σε παραμένα χρόνια που ήμασταν ακόμα από οικογένειες, τώρα θέλω να, ας πούμε, εγώ τα νύψια μου έτσι να τα δω που χαθήκαμε. Όπως όλοι μας. Χαθήκαμε, επειδή οι οικογένειες πλέον ανοίξασαν και αν θα τους ζεις σε κανένα γάμο, αν θα τους ζεις σε καμιά εγκυρία. Τέγιωσαν, απομακρυνθήκαμε. Λόγω που μωρών εβούρουν να παίξω με τα νυψούτια μου, με που μεγαλώσαμε μαζί και πλέον... Εν υπάρχει ρε φίλε. Πλέον, δεν το μου σου λέω. Άλλαξε. Θέλω να σε ευχαριστήσω που ήσουν στο πρώτο podcast.
Ελπίζω να σε γουρλείς. Ελπίζω να πάει καλά και εσύ κάνεις ένα ωραίο πράγμα. Βλέπω σε, παρακολουθώ σε και βοηθάς μας και στο δικό μας το podvar. Περνά σου το πράγμα που κάνεις, έχεις τα πρόσοντα. Θεωρώ ότι να πάει καλά, σου εύχομαι τα καλύτερα και χαίρομαι που είμαι ο πρώτος σου καλεσμένος και respect που με έφερες πρώτον. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω και εσύ να έχεις ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πολύ.